Όσο και αν καθαρίζουμε το σπίτι μας, ενίοτε ξεχνάμε ή παραμελούμε ορισμένα πράγματα. Κακώς όμως, γιατί όπως έχει διαπιστωθεί δεν είναι καθόλου ασήμαντα και θα πρέπει να τους δίνουμε τον ίδιο χρόνο και την ίδια προσοχή όσον αφορά την καθαριότητα με οτιδήποτε άλλο φροντίζουμε να καθαρίσουμε. Το ψυγείο μπορεί να γίνει πηγή μικροβίων αν δεν δώσετε προσοχή. Σύμφωνα με έρευνες που έχουν γίνει και που εξακολουθούν να γίνονται κατά καιρούς, ένα ψυγείο παραμελημένο και βρώμικο θα είναι το μέρος που τα βακτηρίδια θα κάνουν πάρτι. Αποκτήστε τη συνήθεια να το καθαρίζετε συχνά και να ελέγχετε αν έχουν ξεχαστεί τρόφιμα που έχουν λήξει και που καταλήγουν να μοχλιάσουν. Δείτε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι για το τι πρέπει να κάνετε και πώς πρέπει να καθαρίζετε το ψυγείο. Και αν έχουν μείνει μυρωδιές, παρόλο που το έχετε καθαρίσει το ψυγείο, δείτε πώς με φυσικά υλικά θα τις εξοντώσετε. Όπως πάντα, οι σχετικοί σύνδεσμοι υπάρχουν κάτω από τούτο το βίντεο. Τα μαξιλάρια επιβάλλεται να πλένονται συχνά, είτε είναι μαξιλάρια ύπνου ή μαξιλάρια διακοσμητικά. Ανάλογα με την ποιότητά τους, θα πλένονται ή θα καθαρίζονται. Υπάρχουν μαξιλάρια που μπορούν να πλυθούν στο πλυντήριο και άλλα που θα πρέπει να σταλούν σε στεγνοκαθαριστήριο. Ανάλογα θα πρέπει να πράξετε, γιατί τα μαξιλάρια μαζεύουν πολλά ακάραια που βλάπτουν σοβαρά την υγεία. Κάτω από τούτο το βίντεο θα βρείτε συνδέσμους σχετικούς με τα μαξιλάρια και τα ακάραια. Τα περβάζια των παραθύρων είναι ένα σημείο του σπιτιού που δεν καθαρίζεται όσο συχνά θα έπρεπε. Αφαιρέστε τη σκόνη και τυχόν ψόφια έντομα. Το κάνετε με μια βούρτσα ή την ηλεκτρική σκούπα. Μετά ψεκάστε άσπρο ξύδι, αφήστε να δράσει για 1 λεπτό και σκουπίστε με χαρτί κουζίνας. Τα σερτάρια και τα ντουλάπια της κουζίνας που αποθηκεύετε τρόφιμα και διάφορα κουζινικά σκεύη πρέπει να καθαρίζονται κάθε τόσο. Πρέπει επίσης να γίνεται έλεγχος αν τα τρόφιμα που υπάρχουν μέσα είναι λιγμένα. Αποκτήστε τη συνήθεια να αφαιρείτε ό,τι υπάρχει μέσα στα ντουλάπια και αφού τα καθαρίσετε τοποθετείτε ξανά όποιο τρόφιμο δεν έχει λήξει. Το ίδιο ισχύει και για τα ντουλάπια με πιατικά ή άλλα κουζινικά σκεύη. Τα καθαρίζετε και τοποθετείτε ξανά τα σκεύη. Τα έπιπλα κήπου και βεράντας τα χρησιμοποιούμε συνήθως όταν φτιάξει ο καιρός, οπότε και φροντίζουμε να τα περιποιηθούμε. Να τα καθαρίσουμε καλά και να τα κάνουμε να φαίνονται καινούρια. Αυτό γίνεται συνήθως 1 φορά το χρόνο όταν ξεκινάνε οι ζέστες. Η οργάνωση του γκαράζ είναι εξίσου σημαντική με τον πραγματικό καθαρισμό του. Θα εκπλαγείτε πόσα πράγματα συσσωρεύονται εκεί με την πάροδο του χρόνου και πόσα πραγματικά δεν χρειάζεστε. Με τον καιρό συσσωρεύονται στην κουρτίνα του μπάνιου λεκέδες από σαπούνι και μούχλα. Οι μεν λεκέδες από σαπούνι δεν καθαρίζουν εύκολα, η δε μούχλα είναι επικίνδυνη για την υγεία. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να καθαρίζετε την κουρτίνα του μπάνιου συχνά. Όσο για την μούχλα, το υπεροξίδιο του υδρογόνου είναι ό,τι χρειάζεται σε αυτή την περίπτωση. Οι πιστωτικές κάρτες που έχετε στο πορτοφόλι σας είναι γεμάτες βακτηρίδια. Γι' αυτό κάπου να μπαίνετε στον κόπο να τις καθαρίζετε ως εξής. Σκουπίστε την κάρτα με ένα υγρό πανί ή ένα αντιβακτηριδιακό μαντιλάκι. Στη συνέχεια τρίψτε απαλά τη μαγνητική λωρίδα με μία γομολάστιχα. Τα κλειδιά είναι αντικείμενα που χρησιμοποιούμε καθημερινά και αρκετά συχνά. Είναι γεμάτα μικρόβια, όπως είναι φυσικό, και θα πρέπει να φροντίζουμε να είναι καθαρά και να τα προστατεύουμε από τη σκουριά. Τα τρίβουμε με νερό και λεμόνι και τα ξεπλένουμε με υγρό σαπούνι πιάτο. Αν έχουν σκουριάσει, τα μουλιάζουμε σε μείγμα νερού με ξύδι για 20 λεπτά, τα ξεπλένουμε και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία για άλλα 30 λεπτά για να είμαστε σίγουροι πως θα εξαφανιστεί η σκουριά.
Ο σκουπιδοτενεκές είτε βρίσκεται μέσα στο σπίτι είτε βρίσκεται σε εξωτερικό χώρο, κάθε φορά που αδειάζει θα πρέπει να καθαρίζεται και να απολυμμένεται αν δεν θέλουμε να εξελιχθεί σε πηγή μικροβίων. Όταν αδειάζουμε τον σκουπιδοτενεκέ, αφού τον ξεπλύνουμε καλά, τον σκουπίζουμε ή τον αφήνουμε να στεγνώσει. Στη συνέχεια, τοποθετούμε στον πάτο παλιές εφημερίδες που θα απορροφήσουν τις δυσάρεστες μυρωδιές. Τοποθετούμε επίσης σακούλα μέσα στο δοχείο πριν ρίξουμε μέσα τα σκουπίδια, έτσι θα αδειάζει πιο εύκολα και θα λερώνεται δυσκολότερα. Οι παραμελημένοι σκουπιδοτενεκέδες είναι φορείς μικροβίων και ελκύουν μύγες και κατσαρίδες. Καλό είναι οι κάδοι σκουπιδιών να παραμένουν κλειστοί, διαφορετικά γάτες, πουλιά και τρωκτικά θα ανακατεύουν τα σκουπίδια και θα τα σκορπίζουν στη γύρω περιοχή. Τα πόμολα ανήκουν στα αντικείμενα που δεν καθαρίζονται όσο συχνά θα έπρεπε. Πρόκειται για τα πόμολα στις πόρτες, στα ντουλάπια και στα σιρτάρια. Αφιερώστε λίγα λεπτά και σκουπίστε τα πόμολα που έχετε αγγίξει περισσότερο στο σπίτι ή στον χώρο εργασίας. Ένα μέρος που συχνά παραμελούμε είναι ο χώρος κάτω από το χαλί. Περνάμε με την ηλεκτρική σκούπα το χαλί, αλλά από κάτω σπάνια καθαρίζουμε. Καλό είναι κάθε φορά που καθαρίζουμε την επιφάνεια του χαλιού να καθαρίζουμε και κάτω από αυτό, μιας και εκεί μαζεύεται σκόνη και πολλά ακάραια που βλάπτουν σοβαρά την υγεία. Οι μικρές συσκευές κουζίνας, όπως οι φούρνοι μικροκυμάτων, οι τοστιέρες, τα μπλέντερ, οι καφετιέρες και άλλες μικροσυσκευές, συχνά είναι παραμελημένες, που σημαίνει ότι γενικά δεν τις καθαρίζουμε όσο συχνά καθαρίζουμε άλλες μεγαλύτερες συσκευές ή άλλους χώρους στο σπίτι μας. Αυτές οι συσκευές θέλουν συχνό καθάρισμα αν θέλουμε να λειτουργούν σωστά και για πολύ καιρό. Επίσης, είναι σημαντική η καθαριότητα και για αυτές τις συσκευές και για λόγους υγείας, μιας και χρησιμοποιούνται για τα είδη διατροφής μας. Τα παιδικά παιχνίδια θέλουν μεγάλη προσοχή και απόλυτη καθαριότητα. Τα παιδάκια παίζουν με αυτά και τα βάζουν και στο στοματάκι τους. Άσε που τα πιάνουν με τα χεράκια τους, που στη συνέχεια βάζουν στο στοματάκι τους ή ακουμπάνε τα ματάκια τους. Τα λαστιχένια παιχνιδάκια που δίνουμε στα παιδάκια όταν κάνουν μπάνιο θέλουν ιδιαίτερη προσοχή. Μετά τη χρήση θα πρέπει να πληθούν και να στεγνώσουν καλά. Διαφορετικά από την υγρασία μπορεί να δημιουργηθεί μούχλα σε αυτά τα παιχνιδάκια, κάτι πολύ επικίνδυνο για το παιδί. Μεγάλη προσοχή χρειάζονται και τα λούτρινα που συχνά δίνουμε σε πολύ μικρά παιδιά, ακόμη και νεογέννητα, και που τα συνοδεύουν στο κρεβατάκι όταν κοιμούνται. Τα λούτρινα μαζεύουν ακάραια και τα παιδάκια αυτά τα ακάραια θα τα εισπνεύσουν. Υπάρχει σχετικό βίντεο για το πώς εξαφανίζεται τα ακάραια από τα λούτρινα και ο σύνδεσμος είναι κάτω από αυτό το βίντεο όπως πάντα. Αφού κλείσετε τις συσκευές, περιμένετε να κρυώσουν. Τη σκόνη και τη χαλαρή βρωμιά θα τις καθαρίσετε με ένα μαλακό πανί που έχετε βουτήξει σε ίσα μέρη νερού και ισοπροπυλικής αλκοόλης. Το πανί πρέπει να είναι υγρό αλλά να μην στάζει. Σκουπίστε απαλά την οθόνη και στεγνώστε τη με ένα δεύτερο στεγνό πανί. Οι επαναχρησιμοποιούμενες τσάντες έχουν αρχίσει να μπαίνουν στη ζωή μας, κάτι που είναι παρήγορο για το καλό του πλανήτη. Αυτές οι τσάντες όμως θα πρέπει να πλένονται αν σκεφτείτε ότι τις ακουμπάμε στο πάτωμα, στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου και αλλού. Τις πλένετε στο πλυντήριο σε κανονικό κύκλο ζεστού νερού μαζί με άλλα ρούχα. Μπαίνουν και στο στεγνοτήριο αν έχετε. Τα επαναχρησιμοποιούμενα μπουκάλια έχουν και αυτά μπει στη ζωή μας και έχουν πολλές χρήσεις. Συνήθως είναι φτιαγμένα από υλικά που αντέχουν και στο πλυντήριο πιάτων. Τα πλένουμε μετά από κάθε χρήση και φροντίζουμε να διατηρούνται πάντα σε άριστη κατάσταση. Πότε ήταν τελευταία φορά που καθαρίσατε το πληκτρολόγιο του υπολογιστή σας? Εάν δεν μπορείτε να θυμηθείτε, τότε μπορεί να είναι η ώρα να το κάνετε.
Και αυτό γιατί το πληκτρολόγιό σας ενδέχεται να φιλοξενεί τον χρυσίζοντα σταφυλόκοκκο. Σύμφωνα με μελέτη που έγινε το 2018 και δημοσιεύτηκε στο περιοδικό International Journal of Environmental Research and Public Health, πρόκειται για έναν τύπο βακτηρίων που μπορεί να προκαλέσει δυνητικά σοβαρές λοιμώξεις στους ανθρώπους. Όπως καταλαβαίνετε, είναι σημαντικό να διατηρείτε καθαρό το πληκτρολόγιο του υπολογιστή σας και ο πιο εύκολος και ανέξοδος τρόπος περιγράφεται σε βίντεο που υπάρχει στο κανάλι, τον σύνδεσμο του οποίου θα εντοπίσετε κάτω από τούτο το βίντεο. Σύμφωνα με έρευνα του 2018 που έγινε από την Αμερικανική Εταιρεία Μικροβιολογίας, τα βακτήρια που συνήθως βρίσκονται στο τηλέφωνο του ντους ευθύνονται για τον αυξημένο κίνδυνο αναπνευστικών ασθενειών. Γι' αυτό, όταν καθαρίζετε το μπάνιο, μην ξεχνάτε να καθαρίζετε το τηλέφωνο του ντους. Στο μπάνιο φροντίζουμε συνήθως να καθαρίζουμε την μπανιέρα, το πάτωμα, τον νηπτήρα και άλλα γνωστά σημεία. Όμως, το σιφόνι που βρίσκεται κάτω από τον νηπτήρα το αγνοούμε, λες και δεν υπάρχει. Κακώς όμως, γιατί μέσα σε αυτό το σιφόνι συσσωρεύεται ένας απίστευτα μεγάλος αριθμός βακτηρίων. Κανονικά, το σιφόνι θα πρέπει να το ξεβιδώνετε και να το απολυμμένετε εσωτερικά. Αυτό όμως, λίγοι θα το κάνουν. Μπορείτε όμως, τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα, να ρίχνετε ζεστό ξύδι για να εξοντώσετε τα βακτήρια που είναι ανθεκτικά σε άλλα καθαριστικά. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like.